αυτές τις εποχές που διανύουμε, έχω την αίσθηση ότι πρέπει να βρούμε την όθηση να επιχειρήσουμε να πάμε κόντρα στην κρίση, να το θέσω διαφορετικά ίσως και καλύτερα, να δούμε τι μπορεί να παραχθεί εν μέσω κρίσης με τη χρήση του ανθρώπινου δυναμικού και των ιδεών τους. Έχουμε πολλά να πούμε και να συζητήσουμε και έχω την αίσθηση ότι σήμερα με τους καλεσμένους δεν θα μας φτάσει ο χρόνος. Πάμε κατευθείαν στο θέμα όμως, να σας παρουσιάσω τους καλεσμένους μας. Μαζί μας είναι η καθηγήτρια κυρία Τούλα Ονουφρίου, αντιπρίτανης ακαδημαϊκών υποθέσεων του ΤΕΠΑΚ, μέλος της ομάδας εμπειρογνωμόνων για τους υδρογονάνθρακες και αντιπρόεδρος της Εθνικής Επιτροπής Έρευνας, Καινοτομίας και Τεχνολογικής Ανάπτυξης που έχει συσταθεί πρόσφατα και θα μελετήσουμε σήμερα το έργο που έχει σκοπό να αναπτύξει. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Μαζί μας ο κύριος Μιχάλης Ευθυμίου, καθηγητής Μιχάλης Ευθυμίου. Με πολυετή πείρα μας φτάσατε πριν από λίγες ώρες στην Κύπρο. Καλώς ήρθατε καταρχήν στα πάτρια εδάφη. Ναι, ευχαριστώ. Πολυετή πείρα στην υπεράκτια βιομηχανία των υδρογοναθράκων. Οφείλω να σημειώσω ότι είναι λαμπρή καριέρα που διανύεται στη Shell International, τώρα Shell Professor στο University of Western Australia. Χαίρετε μεγάλης εκτίμησης και είναι πολύ μεγάλο το βιογραφικό. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ. Μαζί μας ο κύριος Ζαχαρίας Όκουρος, πρόεδρος του Συλλόγου Ναυπηγών και Ναυτικών Μηχανολόγων Μηχανικών Κύπρου. Έχουμε πολλά να πούμε και για το δικό σας τον τομέα. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Και ο Δ. Τάσος Κουνούδης, Διευθύνων Σύμβουλος της Signal Generics. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ. Λοιπόν, από πού να ξεκινήσουμε? Θα ξεκινήσουμε με την Εθνική Επιτροπή που συστάθηκε πρόσφατα για να δούμε πού σκοπεύετε να φτάσετε και τι πρέπει να ολοκληρώσετε σε αυτό το έργο που έχετε αναλάβει. Ο στόχος της Εθνικής Επιτροπής Έρευνας, Καινοτομίας και Τεχνολογικής Ανάπτυξης που έχει διοριστεί πρόσφατα από το Υπουργικό Συμβούλιο είναι να μελετήσει και να δώσει σύντομα μια ολοκληρωμένη πρόταση για το πώς πρέπει να δομηθεί όλο το πλαίσιο το οποίο θα στηρίζει όλο τον κύκλο της έρευνας, καινοτομίας και τεχνολογικής ανάπτυξης με τρόπο που να καταστεί ένας βασικός πυρήνας οικονομικής ανάπτυξης και ευημερίας για τον τόπο μας. Γίνεται αυτό? Είναι εφαρμόσιμο? Γιατί οφείλω να πω και να παραδεχτώ ταυτόχρονα ότι και εγώ μαζί με άλλο κόσμο, όπως πολλοί με φίλους τηλεθεατές που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή, έχουμε ακούσει πολλές φορές η Κύπρος να καταστεί κέντρο έρευνας και καινοτομίας. Έχει αρκετό καιρό και έχει και αρκετά χρόνια που το ακούμε. Και δεν θέλω να ασκήσω καμία κριτική στο αν έχει παραχθεί ένα έργο ή ποιο είναι αυτό το έργο που έχει παραχθεί. Μας αρέσει να κοιτάμε από εδώ και πέρα και να δούμε τι καλό μπορούμε να κάνουμε και πώς μπορούμε να το παράξουμε. Όχι τι δεν κάναμε. Τι μπορούμε να κάνουμε. Μπορεί να καταστεί η Κύπρος αυτό το κέντρο? Θεωρώ ότι έχουμε κάποια πολύ σημαντικά στοιχεία και πλεονεκτήματα. Ένα κύριο πλεονέκτημα είναι το ανθρώπινο δυναμικό της Κύπρου που είναι σε μία από τις πρώτες ή δεύτερη θέση στο παγκόσμιο όσον αφορά απόφοιτους σχολείων, γυμνασίων που πηγαίνουν στη συνέχεια για να σπουδάσουν στα πανεπιστήμια με πρώτα, δεύτερα, τρίτα διπλώματα. Έχω την αίσθηση ότι τους χάνουμε λίγο στην πορεία. Ναι, δηλαδή έρχονται πίσω ή μένουν και αξιοποιούνται σε άλλες μεγάλες χώρες του εξωτερικού. Θέλουν κάπου να γυρίσουν, δεν βρίσκουν τι να κάνουν εδώ. Κάτι που να ανταποκρίνεται και στα δικά τους τα θέλω και κάπου εκεί χανόμαστε, η επικοινωνία. Ναι, εντάξει, το ότι κάποιοι μένουν στο εξωτερικό είναι φυσικό και δεν είναι και κακό. Το καλό, αυτό που εμείς πρέπει να προσπαθήσουμε να κάνουμε είναι να δημιουργήσουμε τα κατάλληλα πλαίσια, είτε για να τους προσελκύσουμε σε κάποια φάση, είτε μόνιμα είτε σε παροδικά για να έρθουν να συμβάλλουν σε κάποιες αξιόλογες δραστηριότητες που έχουμε ή να έχουμε συνεργασίες ο καθένας από τη βάση του. Πολύ εφικτά. Βεβαίως. Τώρα το θέμα των ανθρώπων που επιστρέφουν, που είναι η πλειοψηφία στην Κύπρο, με όλα αυτά τα διπλώματα, εάν δεν τους αξιοποιήσεις και δεν τους δώσεις διέξοδο, δεν είναι μόνο ότι θα φύγουν. Αντί να είναι μια θετική δύναμη, εγώ θεωρώ γίνεται μια αρνητική δύναμη. Γιατί καταλύγει με πολλούς ανθρώπους που είναι frustrated, επιτρέψτε μου τη λέξη στα αγγλικά, ενώ μέσα από τη δημιουργία ενός πλαισίου που αξιοποιεί το ανθρώπινο δυναμικό και δίνει ευκαιρίες σε διάφορα επίπεδα, μπορούμε να δημιουργήσουμε μια πολύ θετική δυναμική. Το άλλο σημαντικό πλεονέκτημα της Κύπρου είναι, όπως όλοι ξέρουμε, η θέση της, η γεωγραφική της θέση. Που μπορεί να είναι στρατηγικά, μπορεί να είναι σύνδεσμος των διαφόρων υπήρων. Αν κοιτάξουμε γύρω μας,
έχουμε διάφορες χώρες που μεταξύ τους δεν έχουν και τόσο καλές σχέσεις, αλλά μαζί μας έχουν, και αυτό το βλέπουμε εμείς που κινούμαστε σε διεθνή συνέδρια, σε άλλες συνόδους που γίνονται σε υψηλά επίπεδα. Είναι γενικά αποδεκτό από όλους τους γείτονες μας ότι κάποιες συνεργασίες θα μπορούσαν να συντονιστούν από εμάς. Αυτό το άκουσα και πολύ πρόσφατα σε ένα συνέδριο που είχε γίνει στη Βρετανία από το Υπουργείο Εξωτερικών της Βρετανίας, που θα προσκληθεί και εγώ να μιλήσω για τα θέματα των υδρογοναθράκων, και όταν μιλήσαμε για πιθανές περιφερειακές συνεργασίες ήταν ξεκάθαρη θέση όλων των γειτόνων μας. Άρα μπορούμε να το αξιοποιήσουμε και οφείλουμε να το αξιοποιήσουμε. Τώρα φυσικά υπέφτει και ο φακός πάνω στην Κύπρο με τις εξελίξεις στους υδρογονάθρακες. Αυτό είναι καλό ή κακό, νομίζω? Αυτό θεωρώ ότι είναι πολύ καλή ευκαιρία, και εν μέσω κρίσης που είμαστε τώρα έχουμε πάλι ευθύνη να αξιοποιήσουμε αυτή την ευκαιρία με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Αυτό συνεπάγεται στρατηγική, μακροπρόθεσμη, μεσοπρόθεσμη και ένα πλάνο ολοκληρωμένο για το πού θέλουμε να πάμε. Και για όλα αυτά τα πράγματα που λέμε ότι μπορεί να γίνουν και σίγουρα είναι εφικτά, το πιο σημαντικό είναι να καθορίσουμε ποιος είναι ο στόχος μας και ποιο είναι το όραμα μας. Αν δεν γνωρίζουμε που θέλουμε να φτάσουμε, δεν μπορούμε να φτάσουμε. Αυτό που λέω συχνά στους φοιτητές μου εγώ είναι, αν δεν καθόρισες τους στόχους σου και δεν ξέρεις που θα πας, οι πιθανότητες να φτάσεις εκεί που γενικά νομίζεις ότι θέλεις είναι πολύ χαμηλές. Είναι σαν να είσαι σε μια μεγαλούπολη, θες να πάει να επισκεφτείς τη φίλη σου τη Βία και δεν ξέρεις τη διεύθυνση. Πέστε μου τώρα ποια είναι η πιθανότητα να φτάσεις. Άρα ένα πρώτο στοιχείο είναι να καθορίσουμε το όραμα και τους στόχους μας σε στρατηγικό επίπεδο. Διαφορετικά, να το πούμε το παράδειγμα που θέσατε μεταφορικά, χάνεσαι στα σοκάκια. Χάνεσαι δεξιά και αριστερά. Ό,τι σου αποσπάσει την προσοχή σε αυτό το δρομολόγιο, σε κρατάει και σε απορροφά από τον τελικό σου στόχο. Μάλιστα. Υπάρχει για να κλείσω αυτό το κομμάτι της Εθνικής Επιτροπής, που φαντάζομαι έχετε ξεκινήσει εργασίες εντατικά. Βεβαίως, έχουμε ξεκινήσει και ευελπιστούμε να ολοκληρώσουμε στους επόμενους μήνες. Στόχος μας είναι, αν είναι δυνατόν, και συντομότερα από το αρχικό πλαίσιο. Εδώ θα ήθελα να αναφερθώ και στα άλλα μέλη της Επιτροπής. Αυτό σας ρωτούσα, ναι. Εγώ είμαι αντιπρόεδρος της Επιτροπής, πρόεδρος είναι ο Φίλιππος Πατσάλης και τα άλλα μέλη είναι ο κύριος Μάνθος Μαυρομάτης, ο Νίκος Νικολάου και ο Κώστας Καδής. Είναι μια ομάδα που φέρνει σημαντική εμπειρία και γνώση σε αυτά τα θέματα, τόσο και από την Κύπρο αλλά και από το διεθνή χώρο, και μέσα από τη μελέτη και των διεθνών συστημάτων σε χώρες που έχουν ήδη πετύχει αυτά τα πράγματα. Και επανέρχομαι στην ερώτησή σας, αν είναι εφικτά. Βεβαίως είναι εφικτά και δεν χρειάζεται να πάμε και πολύ μακριά να δούμε παραδείγματα επιτυχίας. Το Ισραήλ είναι μια μικρή χώρα. Να, εδώ δίπλα, και πολύ μακριά. Μέχρι τη Λεμεσό θα φτάσουμε. Θα πάμε βεβαίως και μέχρι Αμερική θα σας πάω. Το ότι έχουμε επιτυχίες, έχουμε πολύ σοβαρές επιτυχίες, και νομίζω ένας από τους στόχους μας είναι να τις αναδείξουμε. Αλλά και στόχος μας ως χώρα πρέπει, αντί αυτές οι επιτυχίες που υπάρχουν, παρόλο που το σύστημα μας δεν είναι ακόμη το καλύτερο και όριμο και ολοκληρωμένο, να το ανατρέψουμε το σκηνικό, να βάλουμε σε λειτουργία το καλύτερο και πιο αποτελεσματικό σύστημα, λαμβάνοντας υπόψη τις καλύτερες διεθνείς πρακτικές αλλά και τα δικά μας δεδομένα, ούτως ώστε αυτές οι επιτυχίες να είναι πολλαπλές και συνεχείς. Μάλιστα. Άρα υποθέτω, η απάντηση μάλλον θα είναι θετική, ότι πέραν από αυτή την ομάδα, την Εθνική Επιτροπή και τα 5 μέλη που είσαστε μέσα, τα 5 άτομα, έχετε πολλές επαφές με το εξωτερικό, με τους ανθρώπους μας σε κάθε χώρα, με τον κάθε τομέα που δραστηριοποιείται ο καθένας. Ένας από αυτούς έχω αντιληφθεί είναι ο κ. Ευθυμίου. Λοιπόν, στο κομμάτι των υδρογοναθράκων, κύριε Ευθυμίου, ποια μπορεί να είναι η καινοτομία, πώς μπορεί η Κύπρος να βάλει ένα λιθαράκι σε αυτό το κομμάτι? Οι εξελίξεις βοηθάνε. Η βιομηχανία των υδρογοναθράκων είναι βιομηχανία που έχει ιστορία εφαρμογής νέας τεχνολογίας. Για να σας δώσω να καταλάβετε, όταν άρχισα με τη Shell στο κέντρο ερευνών, είχαμε υπεράχτια βιομηχανία, αλλά παράγαμε σε βάθος 150 μέτρων, και τα πρώτα ερευνητικά προγράμματα που είχαμε στοχεύαν να μας πάρουν στα 300 μέτρα.
Σήμερα παράγουμε πετρέλαιο, παράγουμε αέριο σε 2.500 μέτρα. Και στοχεύουμε να φτάσουμε στις 3.000 μέτρα. Όπως καταλαβαίνετε, κάθε χρόνο εφαρμόζαμε νέα τεχνολογία. Αναπτύσσεις την, εφαρμόζεις. Τούτο έδωσε μας την εμπειρία να καταλάβουμε ότι μπορούμε, το καταφέρνουμε. Είχε μόνο επιτυχίες αυτή η διαδρομή? Δυσκολίες, ορισμένες ατυχίες, αλλά επιτυχίες, πολλές επιτυχίες. Τι σημαίνει σε αυτό το κομμάτι μία δυσκολία ή μία αποτυχία μικρή? Φαντάζομαι μεταφράζεται και σε χρόνο πολύ περισσότερο ή σε χρήμα ενδεχομένως. Σημαίνει ότι πρέπει να ξέρεις πώς να δουλεύεις. Πρέπει να δοκιμάζεις κάτι στο πειραματικό στάδιο πριν να το εφαρμόσεις έξω, σε ένα μεγάλο έργο. Και έχουμε παραδείγματα χωρών που πήραν σοβαρά αυτόν τον ρόλο, όπως για παράδειγμα η Νορβηγία. Η Νορβηγία δημιουργεί national πρόγραμμα, εθνικό πρόγραμμα έρευνας στους υδρογονάνθρακες και καλεί όλες τις εταιρείες, όχι μόνο τις εταιρείες πετρελαίου, τις εταιρείες που είναι service companies, εταιρείες υπηρεσιών, τα κέντρα ερευνών της χώρας, όλα λαμβάνουν μέρος στην στρατηγική του τι χρειάζεται να κάνει η χώρα στην επόμενη πενταετία, στην επόμενη δεκαετία. Όλες οι εταιρείες θα λάβουν μέρος, καλούνται να λάβουν μέρος και η στρατηγική δημιουργείται από τούτα τα σώματα. Και μετά, όταν υιοθετείται από την κυβέρνηση και τη δέχεται η βιομηχανία... Με την καθοδήγηση των αρμοδίων φυσικά. Ναι. Τότε εφαρμόζεται. Τότε πέφτουν τα λεφτά από τη χώρα. Η κάθε εταιρεία παίρνει incentives για να μπορέσει, για παράδειγμα, τα λεφτά που ξοδεύει στην Νορβηγία για έρευνα, το 78% παίρνει στο πίσω από το φόρο. Οπότε παίρνει τα κατάλληλα incentives για να προχωρήσει στην έρευνα. Και τα κίνητρα. Τα κίνητρα, μπράβο. Ναι. Τα κίνητρα τα βάζει η χώρα σωστά εφόσον εδέχτηκε τη στρατηγική. Και εφόσον εσύ ακολουθείς τη στρατηγική έρευνα της χώρας, τότε όλα τα κίνητρα παίρνεις. Είναι τρόπος, ας πούμε, είναι κάτι που μπορούμε να το εφαρμόσουμε. Είναι μικρή χώρα η Νορβηγία. Και όμως επέτυχε πράγματα τα οποία παράγει... Και το δικό της το μοντέλο μελετάτε για προσμήνυση εξάλλου. Ναι. Ή τουλάχιστον μέρος του μοντέλου. Αυτό που θα μπορέσει να εφαρμοστεί και να προσαρμοστεί. Είναι καλά να το κοιτάξουμε. Να το κοιτάξουμε καλά και σοβαρά. Έχει σφάλματα αυτό το μοντέλο που ενδεχομένως αν θα μπορούσε να λειτουργήσει αυτούσιο εδώ μας κάνει ή θα πρέπει να έχει μερικές προσαρμογές? Φαντάζομαι πως ναι. Ποιες θα είναι αυτές? Φυσικά το κάθε μοντέλο εσύ πρέπει να το εφαρμόσεις στη χώρα σου. Με τα στοιχεία. Ναι. Αν πιάσουμε και πούμε ότι η Νορβηγία ακολουθεί τη στρατηγική του subsea technology. Πρωτοπορεί στην τεχνολογία αυτή. Και δοκιμάσουμε να πρωτοπορήσουμε εμείς την ίδια τεχνολογία, μάλλον δεν θα το πετύχουμε. Πρέπει να καταλάβουμε τι μας αρμόζει εμάς ως νήσος, τι είδους υπηρεσίες, τι τεχνολογία μπορούμε εμείς να δουλέψουμε και όταν το κοιτάξουμε το πρόγραμμα και μας αρμόζει, τότε να το εφαρμόσουμε. Μάλιστα. Μπορεί δηλαδή να βγει κάτι καινοτόμο, κάτι καινούριο, κάτι που να είναι προσαρμοσμένο στις δικές μας συνθήκες. Ναι, όπως είπε η Τούλα προηγουμένως, έχουμε πολύ καλές communications. Ο κόσμος θέλει να έχει βάση την Κύπρο από την περιοχή της Μέσης Ανατολής. Είναι κάτι που πρέπει το κομμάτι της επικοινωνίας, των επαφών και των είναι πολύ σημαντικό. Και πρέπει να το εκμεταλλευτούμε. Έχει συνεργασίες δηλαδή και αυτός ο τομέας που οφείλουμε να αξιοποιήσουμε, νομίζετε, σε αυτά τα πρώτα στάδια που βρισκόμαστε, για να μπορέσουμε να κάνουμε, γιατί το μέγεθος μας εμάς είναι μικρό. Είμαστε μικροί, ναι. Η Νορβηγία είναι μεγάλη χώρα, αλλά είναι χώρα 4-5 εκατομμυρίων. Και όμως έχει τεχνολογία την οποία δεν έχει η Αμερική, για παράδειγμα.
Οι έρευνες από πού προκύπτουν? Από το προσωπικό των εταιριών, γίνεται μια συνεργασία με πανεπιστήμια, χρειάζεται η συμβολή και άλλων φορέων ενδεχομένως που θα έρθουν να συμπληρώσουν αυτό το κομμάτι. Πώς ακριβώς θα γίνει? Και φαντάζομαι ότι είναι στο μέσο που θα ανοίξει και την πόρτα στο κομμάτι της ανεργίας. Ναι. Ναι, καλή ερώτηση. Η έρευνα δεν θα γίνει από έναν Ινστιτούτο έρευνων. Θα γίνει συλλογικά από όλες τις εταιρείες που έχουν να κάνουν με την βιομηχανία. Από φάσμα δηλαδή όλο. Είναι φάσμα. Ναι. Για παράδειγμα για τα πετρέλαια αέριο, θα είναι η εταιρεία που παράγει, στην περίπτωση της Κύπρου η Total, η HV, η Novo, θα λάβουν κάποιο μέρος που στην περίπτωση της Κύπρου θα είναι μάλλον χρηματοδότηση και η στρατηγική steering. Η καθοδήγηση, κατεύθυνση. Τα Ινστιτούτα μας, σε συνεργασία με άλλα Ινστιτούτα εξωτερικού, θα εκτελέσουν το πρόγραμμα έρευνας. Μάλιστα. Αυτό θέλει δηλαδή κατάλληλους ανθρώπους, θέλει χρόνο, θέλει όρεξη και αρχικά θέλει και ένα κεφάλαιο. Σε οικονομικό εννοώ. Σε κατοπινό στάδιο αρχίζει και γίνεται μια αυτοχρηματοδότηση, όπως είπατε. Βγάζω κέρδος, ένα μέρος το χρησιμοποιώ για την έρευνα και για να αναπτύξω αυτό το κομμάτι, το κενό τόμο, το καινούργιο. Στην αρχή όμως θέλει και την οικονομική όθηση. Στην αρχή χρειάζεται κάποια οικονομική όθηση από την κυβέρνηση προς τα ερευνητικά κέντρα μας. Και συνήθως από την κυβέρνηση χρειάζεται συντονισμός. Ένας συντονισμός ο οποίος θα συνεχιστεί εκτός από την αρχική στρατηγική. Θα πρέπει να ακολουθεί το πρόγραμμα. Μάλιστα. Πριν έρθω σε εσάς, κύριοι, κρατήστε τις σκέψεις σας. Πάμε μέχρι τις Ηνωμένες Πολιτείες. Θα δούμε τον καθηγητή τον κύριο Κυριάκο Αθανασίου. Καλησπέρα. Μας ακούτε? Και, παρακολουθείτε την... Καλησπέρα, χαίρομαστε που σας βλέπουμε, κύριε Αθανασίου. Παρακολουθείτε από την αρχή την εκπομπή. Πριν μπούμε στα ερωτήματα που έχουμε να θέσουμε, και είναι αρκετά, πιστέψτε με, έχετε κάτι να συμπληρώσετε πάνω στα όσα έχετε ακούσει μέχρι στιγμής? Το μόνο που έχω να πω είναι ότι συγχαίρω την Κυπριακή Πολιτεία, η οποία προσπαθεί τέλος πάντων για ανάπτυξη όλων αυτών των προγραμμάτων, καινοτομία και τεχνολογική ανάπτυξη. Αλλά θα ήθελα να αναφέρω λίγα συντόμως ότι ασφαλώς δεν είναι καινούργια ιδέα αυτή, όπως εσείς αναφέρατε στην αρχή του προγράμματος. Πριν 10 χρόνια είχα ακριβώς την ίδια συζήτηση με τον τότε πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας, τον κ. Παπαδόπουλο, με τον οποίο είχαμε συζητήσει τη δημιουργία ενός Ινστιτούτου, Cyprus Medical Institute, για βιοιατρική έρευνες και ανάπτυξη. Οπότε δεν είναι καινούργια ιδέα αυτή, αλλά χαίρομαι που επιτέλους προχωράμε σε αυτήν την κατεύθυνση. Τι ακριβώς είχατε συζητήσει και βάλατε κάποια θεμέλια για να γίνει μια αρχή στο κομμάτι της βιοιατρικής? Και θα ήθελα φυσικά να σας ρωτήσω στη συνέχεια, για να καταλάβουν και οι φίλοι που μας βλέπουν, ποιος είναι ακριβώς ο δικός σας ο τομέας και ποια είναι η τεχνολογία, η καινοτομία εκείνη που εφαρμόζεται πλέον, γιατί ένας από τους στόχους της σημερινής εκπομπής είναι να περάσουμε το μήνυμα ότι όλο αυτό το κομμάτι της έρευνας δεν είναι κάτι άπιαστο για τον πολίτη, ότι δεν απευθύνεται μόνο σε ακαδημαϊκούς ή σε ανθρώπους που είναι η δουλειά τους, το επάγγελμά τους, έχουν αφιερώσει πολλές σπουδές και πολλά χρόνια σε θεωρία και σε πρακτική για να φτάσουν σε ένα κομμάτι που λέγεται καινοτομία, να το εφαρμόσουν, να βρουν τον επενδυτή, να το βγάλουν στην αγορά και όλο αυτό να έχει όφελος στον καταναλωτή, στον πολίτη. Θα ήθελα πραγματικά να μπορέσουμε να αντιληφθούμε ότι η έρευνα περνάει απευθείας στην καθημερινότητά μας, στη ζωή μας. Εσείς θα με βοηθήσετε γι' αυτό και το δικό σας το κομμάτι της τεχνολογίας, γι' αυτό θα ήθελα να μου αναπτύξετε λίγο περισσότερο τι ακριβώς φτιάχνετε, να το πω απλά. Τι παράγετε?
Ασφαλώς. Καταρχήν, όπως είπατε, είμαι ακαδημαϊκός, είμαι καθηγητής, είμαι, να το πούμε στα αγγλικά, είμαι Distinguished Professor of American Engineering, δηλαδή γεωιατρική μηχανική και επίσης ορθοπαιδική. Δηλαδή το βασικό μου πρόγραμμα είναι ερευνητικής φύσεως. Όμως η έρευνα μου είναι πάντοτε εφαρμοσμένη έρευνα και ακολουθώ ένα μοντέλο εδώ και 25 χρόνια τώρα, από όταν ξεκίνησα ως επίκουρος καθηγητής. Το οποίο μοντέλο βασικά είναι το εξής. Οι έρευνες που κάνουμε, εφόσον είναι εφαρμοσμένες, ορισμένες από τις τεχνολογίες οι οποίες δημιουργούνται, απορρέουν από αυτή την έρευνα, μπορούν να εμπορικοποιηθούν, να εμπορικευτούν τέλος πάντων, και να δημιουργηθούν εταιρείες γύρω από αυτές τις ιδέες και αυτές οι ιδέες τέλος πάντων να φτάσουν σε κλινική τέλος πάντων εφαρμογή από τον κόσμο. Ποια είναι αυτή η εταιρεία που δημιούργησα ασχολείται με την επούλωση πληγών στα γόνατα, στον αρθρικό χόντρο, δηλαδή εκεί που δημιουργούνται οι αφρίτες όπως ξέρουμε. Συχνό πρόβλημα, ταλαιπωρεί αρκετό κόσμο. Ασφαλέστατα. Και τότε, τώρα μιλάμε για το 1990, η μόνη λύση ήταν η μη λύση. Δηλαδή δεν υπήρχε τίποτα που μπορούσαμε να κάνουμε, απλώς περιμέναμε μέχρι να καταστραφεί ο χόντρος τελείως και μετά να αλλάχτεί ο χόντρος με μέταλλα και πλαστικό. Ήταν μια ιδέα η οποία έλεγε ας πάμε να επουλώσουμε τις μικρές πληγές, τις πληγίτσες πριν μεγαλώσουν τέλος πάντων στο γόνατο και πριν φτάσουν και να καταστρέψουν όλη την αρθρική επιφάνεια. Δημιουργήσαμε ορισμένα υλικά, διασπόμενα υλικά, τα οποία τα χρησιμοποιήσαμε και αποδείξαμε ότι μπορούσαμε να εκουλώσουμε αυτές τις μικρές πληγές. Το μοναδικό προϊόν παγκοσμίως το οποίο βασιζόταν και βασίζεται σε αυτή την επούλωση τέλος πάντων των πληγών είναι ορισμένες από αυτές τις πατέντες τις οποίες είχα δημιουργήσει τότε όταν ήμουν στο Πανεπιστήμιο του Τέξας. Δημιούργησα μια εταιρεία, η εταιρεία πήρε τα δικαιώματα αυτών των τεχνολογιών από το Πανεπιστήμιο και τέλος πάντων προχώρησε, πήρε έγκριση από το FDA των ΗΠΑ και άρχισε να εμπορικεύεται αυτές τις ιδέες. Έχετε προσθέσει πάρα πολύ σε αυτό που η ιατρική κοινότητα δίνει πολύ έμφαση και πολύ σημασία, που λέγεται ποιότητα ζωής. Ασφαλέστατα. Δηλαδή ένας νέος άνθρωπος στα 30, 40, 50, ο οποίος έχει πάθει ζημιά στα γόνατα ή στις άλλες αρθρώσεις λόγω αθλημάτων είτε τραυμάτων, η ζωή αυτών των ανθρώπων γίνεται πάρα πολύ δύσκολη, διότι είναι πάρα πολύ οδυνηρό. Και δίχως λύση, γι' αυτό ήταν πολύ δύσκολο. Γι' αυτό ακριβώς προσπαθήσαμε να βοηθήσουμε αυτό που είπατε εσείς, ποιότητα ζωής. Μια άλλη εταιρεία η οποία δημιούργησα, πάλι σε πατέντες από το δικό μου εργαστήριο, ήταν μια πάρα πολύ απλή ιδέα. Βρισκόμουν σε ένα συνέδριο και κάποιος έλεγε για κατάγματα κάποιου 25 ετών μοτοσυκλετιστή, ο οποίος δυστυχώς πέθανε. Ενώ τα κατάγματα μπορούσαν όλα να φτιαχτούν, να κουλωθούν. Λέω, κοίταξα τα χέρια, λέω και τότε γιατί πέθανε, λέω. Φυσιολογική απορία σας, ναι. Ποιο ήταν το πρόβλημα. Λέει ο άνθρωπος αυτός, πήγε σε σοκ, που λέμε. Ναι. Υπέστη σοκ από τον τραυματισμό. Όταν κάποιος πάθει αυτό το σοκ, τότε σημαίνει ότι οι φλέβες και οι αρτηρίες των άκρων κλείνουν, δεν δουλεύουν. Οπότε δεν μπορούμε να δώσουμε φάρμακα σε αυτόν τον ασθενή και ο ασθενής πεθαίνει. Να δούμε εκεί πέρα και λέω, καλά τι πιο απλό, να μπορέσουμε να δώσουμε φάρμακα μέσω του οστού, μέσω του κοκάλου. Αφού δεν μπορούμε να πάμε ενδοφλεβίως, ας πάμε ενδοοστιακά, μέσω του κοκάλου. Να μην τα πολυλογούμε, αυτό μας επέτρεψε να δημιουργήσουμε μια νέα μέθοδο παροχής φαρμάκων μέσω του οστού. Αυτή η ιδέα, μια πολύ απλή ιδέα, δημιούργησα αυτή την εταιρεία πάνω σε αυτή την ιδέα. Κάνατε κάποιες μετατροπές στο αρχικό φάρμακο το οποίο θα έπρεπε να χορηγηθεί στον ασθενή. Πώς ακριβώς μεταλλάχθηκε αυτό για να μπορέσει να προσαρμοστεί μέσω
του κοκάλου και να διοχετευτεί στον ασθενή μες του κοκάλου. Το φάρμακο είναι ακριβώς το ίδιο. Το ίδιο το οποίο θα δίνανε ενδοφλεβίως. Χρησιμοποιούσαμε ενδοφλεβίως. Αλλά επειδή δεν μπορούμε να πάμε με αυτή την οδό, τότε κάνουμε μια μικρή οπή, βασικά λίγο πιο κάτω από το γόνατο, στο κόκαλο, λίγο πιο κάτω στην κνήμη, πιο κάτω από το γόνατο, και μέσω αυτής της μικρής οπής, μέσα σε μισό second, δευτερόλεπτο, μέσα σε μισό δευτερόλεπτο, μπορούμε να δώσουμε φάρμακο αμέσως στον ασθενή, το οποίο κάνει τη δουλειά του και σώνεται τη ζωή του ανθρώπου. Το προϊόν αυτό χρησιμοποιείται από τις αμερικανικές armed services, το στρατό, στο Αφγανιστάν και στο Ιράκ, για 2-3 χρόνια πριν να αρχίσει το κοινό να βγει στην αγορά δηλαδή, ναι. Τώρα αυτές οι ιδέες, αυτά τα προϊόντα χρησιμοποιούνται ευρέως, όχι μόνο στην Αμερική, παγκοσμίως. Λοιπόν, δηλαδή, ο λόγος που τα περιγράφω αυτά και σας δίνω αυτά τα παραδείγματα είναι για να αποδείξω ότι δεν χρειάζεται, δηλαδή, δεν μιλάμε για πολύ βαθιές ιδέες. Είναι απλές ιδέες, οι οποίες έχουν εφαρμογή και μπορούν να χρησιμοποιηθούν, να βοηθήσουν ασθενείς σε διάφορες κατηγορίες. Λοιπόν, κάτι τέτοιο μπορούσε και μπορεί σχετικά εύκολα να γίνει και στην Κύπρο. Όπως είπε η κυρία Ονοφρίου στην αρχή, το έμψυχο υλικό που έχουμε στην Κύπρο είναι πλούσιο. Είναι πλούσιο, είναι πρώτης τάξης. Λοιπόν, γιατί δεν μπορούμε να εστιάσουμε την προσοχή μας σε 3-4-5 περιοχές και να αναπτύξουμε αυτές τις περιοχές. Δεν μπορούμε να κάνουμε όλα. Η Κύπρος είναι πολύ μικρή. Δεν μπορούμε να είμαστε οι δήμονες στα πάντα. Δεν γίνεται οι δήμονες. Ξέρεις λίγο απ' όλα έτσι. Για να γίνεις γνώστης και να κάνεις καλά κάτι πρέπει να έχεις στόχο. Πρέπει να πεις θέλω αυτό, μπορώ αυτό και να κατευθύνεις την προσπάθειά σου προς εκεί. Ακριβέστατα. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Αθανασίου και τα παραδείγματα που μας δώσατε ήταν αυτά που χρειαζόμασταν για να δούμε και να κατανοήσουμε το θέμα, γιατί κακά τα ψέματα, εσείς το ξέρετε, το ζείτε κάθε μέρα. Εμείς, και βάζω τον εαυτό μου με την πλευρά των τηλεθεατών, δεν το αντιλαμβανόμαστε τόσο απλά όσο εσείς το θέτετε και χρειαζόμαστε αυτά τα παραδείγματα για να καταλάβουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Οι άνθρωποι μας φαντάζομαι και θα είναι από τα ερωτήματα που θα ήθελα στη συνέχεια να μου απαντήσετε. Όλο αυτό το έμψυχο πλούσιο υλικό που έχουμε σε όλο τον πλανήτη, στην Κύπρο και σε όλο τον πλανήτη, θα το χρησιμοποιήσει, έχει σκοπό να το χρησιμοποιήσει αυτή η Επιτροπή προς όφελός μας, ναι ή όχι? Βεβαίως πρέπει να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να αξιοποιήσουμε αυτό το δυναμικό που υπάρχει ανά το παγκόσμιο και έχουμε πάρα πολλούς κύκλους που διατρέπουν. Εγώ νομίζω ότι τα παραδείγματα που ακούμε σήμερα που είμαστε ήδη έχουμε και άλλους ανθρώπους να δούμε, δεν τα είχαμε φανταστεί. Αυτό που πρέπει να κάνουμε, πρέπει να δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις, τις δομές, τους θεσμούς που να επιτρέπουν σε αυτούς τους ανθρώπους, όπως είχα πει και πριν, είτε να συνεργάζονται μαζί μας από τη βάση τους, να έρχονται για σύντομο χρονικό διάστημα για να συνεργαστούν σε συγκεκριμένα προγράμματα. Εντάξει, και εγώ ήμουν περισσότερα χρόνια στο εξωτερικό παρά εδώ στην Κύπρο, ευθυμίου. Αλλά θα πρέπει μέσα στην προσπάθεια αυτή να αξιοποιήσουμε και το δυναμικό που έχουμε εδώ, αλλά και διεθνώς. Όμως το άλλο που χρειάζεται είναι και διεθνείς στρατηγικές συνεργασίες και με άλλους φορείς και δεν θα μείνουμε μόνο στους Κύπριους, όπως αναφέρθηκε και από εσάς. Η Κύπρος είναι πολύ μικρή και πρέπει να αρχίσουμε να βλέπουμε πιο πολύ προς τα έξω. Πρέπει να θέλουμε να πετύχουμε προς τον πλανήτη. Ναι, βεβαίως. Έχουμε σημαντικά στοιχεία και προοπτικές από μόνοι μας, αλλά για να πολλαπλασιάσουμε, αν θέλετε, το output μας, θα πρέπει να καθορίσουμε και να αναπτύξουμε στρατηγικές συνεργασίες διεθνείς σε πολλά επίπεδα. Μπορεί να είναι σε εθνικά επίπεδα, σε επίπεδα κυβερνήσεων, πανεπιστημίων, βιομηχανίας. Όλα αυτά είναι πολυδιάστατα. Δηλαδή το όλο αυτό σύστημα και κάποιες αλλαγές και θεσμοί που πρέπει να γίνουν είναι πολυδιάστατες. Μάλιστα. Βάλτε καλά τον προγραμματισμό
Γιατί κάπου στη δομή και στην οργανωτικότητα μέχρι στιγμής έχουμε χαθεί. Σαν κουλτούρα και σαν νοοτροπία. Εύχομαι και ελπίζω, μια αυτοκριτική κάνω, εύχομαι και ελπίζω να καταφέρουμε να το αλλάξουμε και να το βελτιώσουμε. Ίσως αυτή η κρίση να είναι το έναυσμα. Δηλαδή, ένα από τα δύνατα μας σημεία είναι ότι το σύστημα μας τώρα είναι κατακαιρματισμένο. Και δεν πάνε όλα στη σωστή κατεύθυνση. Άρα, με ένα ενιαίο ολιστικό σύστημα θα πρέπει να μπορέσουμε να αποτύχουμε τους στόχους μας. Κύριε Σιώγουρε, έχουμε κοντά σας πρόεδρος του Συλλόγου Ναυπηγών και Ναυτικών Μηχανολόγων Μηχανικών Κύπρου. Τώρα αυτός περιλαμβάνει μεγάλο τομέα. Ευρύ φάσμα και εδώ. Καταρχήν να πω ότι ίσως να μην είναι τόσο γνωστό, η ναυτιλία της Κύπρου είναι ίσως από τις βιομηχανίες της Κύπρου που είναι ίσως παγκοσμίως σε μια θέση που δεν την αναμένει κάποιος από το μέγεθος της Κύπρου και από τον πληθυσμό της. Είναι κάτι σαν ένα μυστικό λίγο, το κρατάμε λίγο. Ναι, ίσως να είναι πιο γνωστό στη Λεμεσό γιατί πολλοί εργάζονται στην ναυτιλία, αλλά η ναυτιλία της Κύπρου σήμερα είναι η τρίτη στην Ευρώπη, μετά την Ελλάδα και την Μάλτα. Είναι η 10η-11η στον κόσμο σήμερα. Αλλά το εξίσου σημαντικό είναι ότι η ναυτιλία μας στην Κύπρο έχει και μια εγχώρια βιομηχανία. Δηλαδή οι εταιρείες που διαχειρίζονται τα πλοία, δεν είναι ότι απλώς έχουμε πάρα πολλά πλοία κάτω από τη σημαία της Κύπρου. Υπάρχουν εταιρείες στην Κύπρο, κυρίως στη Λεμεσό, οι οποίες διαχειρίζονται έναν τεράστιο στόλο. Αυτό σημαίνει ότι σε αυτές τις εταιρείες υπάρχουν όλα αυτά τα στελέχη που έχουν τις γνώσεις και την τεχνολογία να διαχειρίζονται πλοία, να χτίζουν πλοία. Ίσως να μην τα χτίζουμε στην Κύπρο, τα χτίζουμε στην Κίνα, στην Κορέα, αλλά είναι άνθρωποι που προέρχονται από τις εταιρείες της Κύπρου που επιβλέπουν όλες αυτές τις κατασκευές και ίσως είναι και η μόνη βαριά βιομηχανία της Κύπρου, έστω και αν λαμβάνει χώρα σε έναν άλλο μέρος του πλανήτη. Η τεχνογνωσία όμως μένει σε εταιρείες που εδρεύουν στην Κύπρο. Και ακριβώς λόγω αυτού του γεγονότος. Κυπριακό συμφέρον των εταιρείες ή. Είναι κυπριακό συμφέρον των εταιρείες που εδρεύουν στην Κύπρο, στις οποίες εργάζονται πολλά παιδιά από την Κύπρο και μακάρι να είχαμε και άλλους συναδέλφους, ειδικότερα τη δική μας, και είναι και αυτό που σήμερα το πρωί ήμουν στο σχολείο. Και είναι κάτι που το κάνω διδακτικά τα τελευταία 2 χρόνια, ειδικά μετά την κρίση. Προσπαθώ να τους εξηγήσω ότι στη δική μας βιομηχανία υπάρχουν ακόμα θέσεις εργασίας για Κύπριους. Και είναι καλό κάποιοι να σκεφτούν τη θάλασσα σαν μια επιλογή όταν επιλέγουν το τι θα. Σε ποιο τομέα μπορεί κανείς να αναπτύξει καινοτομία και τεχνολογία? Επειδή αναφερόμαστε σε καινοτομία και τεχνολογία, να πούμε ότι οι τομείς που ίσως δεν είχαμε δώσει σημασία στο παρελθόν είναι ακριβώς οι τομείς της μηχανικής επιστήμης. Οι τομείς, δηλαδή τεχνική. Σε αυτούς τους τομείς της ναυτιλίας είναι που υπάρχουν και οι θέσεις και είναι και θέσεις με καλές αμοιβές και με τεράστιες δυνατότητες. Δηλαδή, ο Κύπριος που επιβλέπει το πλοίο που χτίζεται στην Κίνα, στην Κορέα, στην Ιαπωνία ή οπουδήποτε αλλού, χειρίζεται την ίδια τεχνολογία και έχει τις ίδιες γνώσεις και ικανότητες με οποιοδήποτε Γερμανών, Αμερικάνων, οποιαδήποτε άλλη εθνικότητα που συνήθως τους θεωρούμε ότι πολύ ανεπτυγμένοι σε κάποιον τομέα της βιομηχανίας. Στον τομέα της ναυτιλίας, οι Κύπροι που έχουν την τύχη να εργάζονται σε αυτήν τη βιομηχανία έχουν τη δυνατότητα να εργάζονται με ακριβώς την ίδια επίπεδο γνώσης. Οπότε, αν δεν υστερούμε σε αυτόν τον τομέα, το πρόβλημα μας είναι ότι δεν υπάρχουν αρκετοί Κύπροι σε αυτόν τον τομέα. Φέρνουμε δηλαδή, χρειαζόμαστε χέρια και ως συνήθως καταλήγουμε με χέρια από το εξωτερικό. Ένα μεγάλο ποσοστό στις εταιρείες της Κύπρου, στους τομείς τους τεχνικούς, είναι ξένοι. Όχι γιατί είναι πιο φθηνοί όπως συνήθως έχουμε στο μυαλό μας για τους ξένους στην Κύπρο. Αντίθετα είναι πολύ πιο ακριβή από τους Κύπριους, απλούστατα δεν υπάρχουν Κύπροι. Και άμα δεν έχεις, αναγκαστικά θα χρυσοπληρώσεις κάποιον απ' έξω, λογικό μου. Και βέβαια αυτό συνεπάγεται, για να το ξεκαθαρίσουμε, γιατί πολλές φορές με παίρνουν και μητέρες τηλέφωνα και με ρωτούν. Δεν φτάνει να σπουδάσει κάποιος όπως σπούδασα εγώ για παράδειγμα ναυπηγός ή να γίνει ναυτικός. Πρέπει να έχει την αντοχή και την υπομονή να εργαστεί και από αυτές τις εμπειρίες. Γιατί για να φτάσεις σε εκείνο το επίπεδο που. Πρέπει να περάσει και από άλλα στάδια. Ακριβώς. Δεν είναι απλώς. Άρα. Χαμογελάω γιατί σκέφτομαι, αναρωτιέμαι, έχουμε άραγε την υπομονή να φτάσουμε να περάσουμε όλο αυτό το μαρτύριο με χωρίς εισαγωγικά για να φτάσουμε στην περιγράφηση ή το θέλουμε τώρα σαν κουλτούρα? Ακριβώς. Σήμερα το πρωί στο σχολείο αυτό προσπαθούσα να εξηγήσω στους μαθητές, γιατί ήταν μαθητές της πρώτης λυκείου που είναι στη φάση που παίρνουν τις αποφάσεις και ακριβώς προσπαθούσα να σας εξηγήσω ότι ίσως τώρα να σας φαίνεται πολύ μακρινό
το να γίνεται 30 χρονών. Αλλά τώρα δεν που είσαι στα 15, αλλά δεν είναι. Και το να μπορεί στα 30 σου, στα 35 σου να είσαι superintendent, αρχιμηχανικός, ο κύριος ο Μιχάλης ξέρει γιατί αναφέρομαι, σε μια εταιρεία ναυτιλιακή, είναι μια θέση με τρομερές δυνατότητες, δεν πρόκειται ποτέ να ανησυχείς να μείνεις άνεργος και με τεράστιες αμοιβές. Απλώς πρέπει να έχεις την υπομονή. Και με πολύ ενδιαφέρον. Το κομμάτι της αμοιβής είναι ένα. Το να είσαι σε έναν χώρο ο οποίος συνεχώς έχει μια πρόκληση να σου δώσει για να δημιουργείς και να σου κρατάει το ενδιαφέρον είναι ένα άλλο τεράστιο κεφάλαιο. Σίγουρα είναι μια βιομηχανία η δική μας που δεν πρόκειται ποτέ να στερέψει ή να πει βαρέθηκα. Όχι. Απλώς να πω έτσι κάτι επιπλέον, πώς βρέθηκα εγώ ανάμεσα στους ερευνητές, γιατί εγώ προέρχομαι εξ ολοκλήρου από την βιομηχανία. Καταρχήν αντιλαμβανόμενη τη σημασία που έχει η βιομηχανία η δική μας και βλέποντας και τις ελλείψεις που είχαμε σε θεσμικό επίπεδο στην Κύπρο. Ιδρύσαμε πριν 3 χρόνια με συναδέλφους όπως εμένα και πλοιάρχους από τη βιομηχανία μας έναν Ινστιτούτο, το οποίο το ονομάσαμε Maritime Institute of Eastern Mediterranean. Με προλάβατε, ήταν γι' αυτό που κοιτούσα τα χαρτιά μου για να βρω τον. Και το τονίζω για 2 λόγους. Φτιάξαμε το Ινστιτούτο γιατί υπήρχε έναν κενό και σε ακαδημαϊκό επίπεδο, δεν υπήρχε η δυνατότητα σε νέους καταρχήν να σπουδάσουν τις σπουδές αυτές που λέμε ότι χρειάζονται για να ξεκινήσεις στην Κύπρο. Και αφετέρου δεν υπήρχε. Τι κάνει αυτό το Ινστιτούτο δηλαδή? Το Ινστιτούτο ξεκινήσαμε σε μια προσπάθεια να προωθήσουμε ακριβώς και την εκπαίδευση στους τομείς τούτους που βλέπουμε ότι υπάρχουν δυνατότητες για την Κύπρο και αφετέρου να προωθήσουμε την έρευνα και την τεχνολογία που είναι και τα θέματα που συζητούμε σήμερα. Και μάλιστα το ονομάσαμε, όπως βλέπετε, Eastern Mediterranean και όχι Κύπρου, γιατί βλέπουμε ακριβώς αυτό που αναφέρει και η Τούλα, ότι είμαστε ένα μικρό νησί. Δεν υπάρχει κρίσιμη μάζα ή αρκετή για να φτιάξουμε όλα αυτά που ίσως να ονειρευόμαστε. Άρα πρέπει να βλέπουμε το ρόλο μας σαν Κύπρο σε ένα περιφερειακό επίπεδο που μας προσφέρει πολλά πλεονεκτήματα για τους λόγους που είπε η Τούλα. Είμαστε μια ευρωπαϊκή χώρα σε ένα σημείο κρίσιμο για πάρα πολλούς λόγους, οικονομικούς, στρατηγικούς. Άρα αυτό μας δίνει πάρα πολλές δυνατότητες και έπρεπε να το αξιοποιήσουμε. Ταυτόχρονα, δημιουργώντας το Ινστιτούτο, μπήκαμε σε κάποια προγράμματα και εμείς ήδη όντας από τη βιομηχανία και είδαμε τις δυνατότητες που υπάρχουν σε επίπεδο ευρωπαϊκών προγραμμάτων χρηματοδότησης. Και από τότε, εδώ και 3 χρόνια, προσπαθούμε, κάνοντας και εμείς lobbying από τις διάφορες θέσεις που ο καθένας μας κατέχει, για να προωθήσουμε όλα αυτά που τώρα ελπίζουμε ότι η Επιτροπή στην οποία ανήκει και η Τούλα θα μπορέσει να προωθήσει, να δημιουργήσει δηλαδή το θεσμικό πλαίσιο στο οποίο όλα αυτά να είναι πιο εύκολο να γίνουν. Γιατί αντιλαμβάνεστε, όλοι εμείς που είμαστε έξω στη βιομηχανία, δεν έχουμε ούτε τον χρόνο ούτε τη δυνατότητα να μάθουμε για τα ερευνητικά προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα προγράμματα χρηματοδότησης. Άρα χρειάζεται ένα πλαίσιο που θα βοηθά, θα δώσει ευκαιρίες και στη βιομηχανία. Όλη αυτή την τεχνογνωσία που έχει να την εξελίξει περαιτέρω να λειτουργήσει ως συνδετικός κρίκος μεταξύ των και έχουμε μάλιστα έναν από τα προγράμματα που δημιουργήσαμε μέσα από το Ινστιτούτο, είχε μια μεγάλη επιτυχία σε επίπεδο ερευνητικών. Ίσως να αναφερθούμε αργότερα, γιατί ήταν και ο τρόπος που εγνώρισα τον Τάσο. Ήσασταν μαζί σε αυτό και είχε μια εξαιρετική εφαρμογή σε κάτι που καλύφθηκε από τα μέσα, που τα βιώσαμε, φαντάζομαι αναφέρεστε στο διεθνή διαγωνισμό. Όχι, είναι σε ένα πρόγραμμα το οποίο έχουμε καταφέρει. Βασικά υπήρχε και υπάρχει ένα πρόβλημα σε θέματα ασφαλείας. Με τα life jacket. Και το βλέπουμε και με το πρόσφατο συμβά με το Costa Concordia. Και μας είχαν προσεγγίσει τότε ο Ζαχαρίας στο Ινστιτούτο πριν 3-4 χρόνια. Και καταφέραμε να χτίσουμε ένα πολύ καλό consortium και αντιλήσαμε 3,5 εκατομμύρια ευρώ στην Κύπρο. Και τώρα είμαστε στη φάση ότι βγάζουμε τα πρώτα πρωτότυπα και έχουμε προσελκύσει εκτός από μεγάλους οργανισμούς για να αγοράσουν τεχνολογία και μεγάλους οργανισμούς που προωθούν τεχνολογία όπως ο Lloyds, που είναι ένας παγκόσμιος οργανισμός. Οπότε πρέπει να πούμε ότι... Η σκέψη δηλαδή ήταν ότι τα jackets... Να σας εξηγήσω πώς ξεκίνησε.
Το πρόγραμμα, εγώ εργαζόμουν για χρόνια σε έναν τομέα της ναυτιλίας με τα κρουαζιερόπλια. Και ένα πρόβλημα που αντιληφθήκαμε όλοι στην βιομηχανία τη δική μας τα τελευταία 10 χρόνια, επειδή έχουν αρχίσει να χτίζονται τεράστια πλοία με μεγάλο αριθμό ανθρώπων πάνω, ένα πρόβλημα που εντοπίσαμε και έγινε φανερό και με το ατύχημα του Κονκόρτια που αναφέρθηκε ο Τάσος, ήταν το πώς εντοπίζεις όλους αυτούς τους ανθρώπους μέσα σε αυτήν την τεράστια σιδερένια μεταλλική κατασκευή σε περίπτωση ατυχήματος. Ναι. Που όλα τα πράγματα αλλάζουν. Χάνονται, ναι. Και ακριβώς εντοπίζοντας το πρόβλημα, ψάξαμε να βρούμε λύσεις. Αρχικά, χωρίς καν να σκεφτούμε ερευνητικά προγράμματα ή χρηματοδοτήσεις. Ψάξαμε να βρούμε τη λύση θεωρώντας ότι θα τη βρούμε μόνοι μας. Και ξαφνικά αντιληφθήκαμε ότι δεν υπήρχε αυτή η τεχνολογία έξω στην αγορά. Και αποφασίσαμε να δούμε μήπως μπορούμε να τη φτιάξουμε μόνοι μας. Ναι. Και τότε γνωρίσαμε τον Τάσον εντελώς τυχαίως σε ένα συνέδριο και συζητώντας αποφασίσαμε ότι μπορούμε να φτιάξουμε κάτι από την Κύπρο. Και ξεκινώντας από εκεί, σιγά σιγά εμπλέξαμε και άλλους partners μεγάλους, μερικές είναι τεράστιες πολυεθνικές εταιρείες της Ευρώπης, οι οποίοι έχουν μπει σαν partners και φτιάχνουν αυτή την τεχνολογία με τους αισθητήρες τους οποίους είναι η ειδικότητα του Τάσου, για να μπορούν να εντοπίζονται οι άνθρωποι σε περίπτωση ενός ατυχήματος πάνω στο πλοίο, όπου μιλούμε για χιλιάδες ανθρώπους. Τα μεγάλα κρουαζιερόπλοια τώρα έχουν 8.600 ανθρώπους, το πιο μεγάλο τώρα. Αντιλαμβάνεστε για μια μικρή πολιτεία, η οποία σε περίπτωση ενός ατυχήματος θα πρέπει κάποιος να μπορεί να εντοπίσει τους ανθρώπους και να τους διασώσει. Τώρα, οπότε έρχομαι και σε εσάς, κύριε Κουρούτη. Βραβευτήκατε και για ποιο απ' όλα να τολμήσω να ρωτήσω, γιατί είναι και άλλες οι εφαρμογές. Είναι βασικά για ένα προϊόν. Βραβευτήκαμε το βραβείο καινοτομίας της ΟΕΦ πριν λίγους μήνες, το οποίο πήγε μέσα από χρόνια έρευνας και ανάπτυξης. Και τώρα πήγε στο εμπόριο τον τελευταίο χρόνο και τώρα είμαστε σε θέση να το εξάγουμε και φέρουμε κάποια χρήματα στον τόπο μας. Ποια είναι αυτή η σκέψη? Είναι προϊόν. Βασικά είναι απομακρυσμένος έλεγχος διαφόρων αισθητήρων για διάφορες εφαρμογές. Έχουμε εφαρμογές απομακρυσμένου ελέγχου για πυρκαγιές που έχουμε εγκαταστημένα συσκευές στο Τρόδος και στην Ελλάδα. Έχουμε αρκετές εφαρμογές στη θάλασσα. Είναι δικές σας αυτές οι συσκευές δηλαδή που έχουμε... Κυπριακής κατασκευής. Ο Τάσος μπορεί να σας πει από τηλέφωνο του τώρα τη θερμοκρασία του Τρόδος. Νομίζω αυτό παρουσιάζει ιδιαίτερο ενδιαφέρον με το ψήφο που μας έχει έρθει αυτές τις ημέρες. Βασικά αυτό που πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι στην Κύπρο υπάρχει, εκτός από το ψυχοδυναμικό που είναι εξαιρετικό, υπάρχει και τεχνογνωσία. Υπάρχουν εξαιρετικοί άνθρωποι που δουλέψαν στο εξωτερικό και έχουν έρθει πίσω. Υπάρχουν εταιρείες, μικρές εταιρείες, οι οποίες παράγουν τεχνολογία, κυπριακή τεχνολογία, εξάγουν την τεχνολογία μέσα από είτε σαν τεχνολογία είτε σαν προϊόντα. Ναι. Και υποστηρίζουν, περιμένουν πάρα πολύ καιρό να γίνει μια πρωτοβουλία όπως η Επιτροπή. Πώς θα σας βοηθήσει εσάς που είσαστε ήδη, γιατί έχω και ένα ακόμη παράδειγμα να φέρω. Είναι οι αισθητήρες που χρησιμοποιήθηκαν στους διεθνείς αγώνες ιστιοπλοείας που είχαμε. Δεν θυμάμαι πριν από πόσο καιρό. Ήταν Ιούλιο, μπράβο. Αισθητήρες λοιπόν που μετρούσαν τη λεπτομέρεια του αέρα και έδιναν αυτόματα μήνυμα στους διαγωνιζόμενους για να καθορίσουν την πορεία τους αυτή την προσπάθεια να φέρουν ένα χρυσό. Και αυτή είναι μία. Πόσο ευαίσθητα είναι, πρέπει να είναι πολύ. Βασικά αυτή ήταν μια συνεργασία με την Ιστιοπλοϊκή Ομοσπονδία και την Διεθνή Ιστιοπλοϊκή Ομοσπονδία. Δηλαδή η συνεργασία με το Ινστιτούτο μας έδωσε ένα νέο τομέα εφαρμογών που είναι η θάλασσα, που μιλάμε για τεράστιο τομέα, πάρα πολλές ευκαιρίες. Και κάναμε ένα πιλωτικό με τη Διεθνή Ιστιοπλοϊκή Ομοσπονδία. Πού πέτυχε αυτό το πιλωτικό που πήγε? Ναι, είχε μεγάλη επιτυχία. Ήταν μια 6,5 μαδούρα η οποία κατασκευάστηκε στην Κύπρο. Με τόσο το υλικό και το λογισμικό ήταν κυπριακό. Και δίναμε σε πραγματικό χρόνο πληροφορίες στα πληρώματα και στις ομάδες. Μιλούμε για 63 χώρες, πάνω από 200 αθλητές. Υπήρχε μεγάλη επιτυχία και τώρα είμαστε στη συζήτηση να δούμε πώς μπορούμε να το προωθήσουμε σε άλλους αγώνες. Μάλιστα.
Είναι αυτό που έλεγα από την αρχή, ότι είμαι σίγουρη ότι δεν τα ξέρει ο κόσμος αυτά. Και για να κάνω την αυτοκριτική, γιατί δεν την κάνω μόνο στο τηλέφωνο, την κάνω και δημόσια, δεν ασχολούμαστε όσο θα έπρεπε με αυτά τα μηνύματα και αυτές τις ιστορίες που αφορούν την Κύπρο. Ασχολούμαστε με συγκεκριμένα θέματα από το πρωί μέχρι το βράδυ, όλοι μας, κυρίως που αφορούν πόσο πήγε η μετοχή, τι θα γίνει με τα στεγαστικά και με τα επιτόκια, μόνο με αυτά. Καλά είναι, θα ασχοληθούμε και με αυτά, αλλά θα πρέπει να ασχοληθούμε και με εσάς πολύ περισσότερο και ένα κομμάτι και ένα τομέα που θα λύσει το πρόβλημα της ανεργίας. Θα μπορούσε, αν είχε ξεκινήσει νωρίτερα, να έχει μια απάντηση στο κομμάτι, στο τεράστιο κεφάλαιο της ανεργίας που έχει σήμερα. Δεν πειράζει, καλό αργά παρά ποτέ. Θα πω, για να πάμε σε διάλειμμα, θα επιστρέψουμε σε λίγο. Μαμά, πότε να έρθει ο παπάς? Σε λίγο. Κοινωνική προσφορά RIC. Η Κύπρος διανύει μία από τις πιο δύσκολες περιόδους στην ιστορία της. Χιλιάδες συμπολίτες μας δοκιμάζονται καθημερινά λόγω της οικονομικής κρίσης. Αυτή είναι η στιγμή που όλοι μαζί ενώνουμε τις δυνάμεις μας σε μια παγκόσμια εκστρατεία συλλογής τροφίμων. Σε αυτή την προσπάθεια σε θέλουμε δίπλα μας, μαζί μας. Στόχος μας να στηρίξουμε όσους έχουν ανάγκη τη βοήθειά μας. Για ένα μήνα συλλέγουμε 3 βασικά είδη τροφίμων. Στείλτε μας τη βοήθειά σας μέσω των παιδιών σας στα σχολεία της Ελεύθερης Κύπρου. Γιατί ενωμένους τίποτα δεν μπορεί να μας νικήσει. Κοινωνική προσφορά RIC. Λοιπόν, με την επιστροφή μας πάμε κατευθείαν να συνδεθούμε με Ηνωμένο Βασίλειο, το Δόκτωρ Παντελή Γεωργίου, για να ακούσουμε και τις δικές του απόψεις. Χαίρετε κύριε Γεωργίου, καλησπέρα. Καλησπέρα από Λονδίνο, τι κάνετε? Χαίρομαι που σας βλέπω και που είσαστε μαζί μας. Έχετε παρακολουθήσει την εκπομπή από την αρχή και πριν σας ρωτήσω τα του οίκου σας, τι έχετε να συμπληρώσετε, θέλετε κάτι να πείτε για να ενισχύσετε? Λέκτορα στο Imperial College, ένα από τα μεγαλύτερα και αυτό από μόνο του έχει να μας πει πολλά στη συνέχεια, ναι. Τώρα πώς θα τονώσω ότι πιστεύω η Κύπρος σε αφορά έχουμε πολύ ισχυρών επιστημονικών δυναμικών.
το οποίο δυστυχώς βλέπω τα τελευταία χρόνια πάρα πολλά έξυπνα παιδιά να επιλέγουν να φεύγουν από την Κύπρο και να έρθουν σε άλλες χώρες, σαν εδώ στο Λονδίνο, για να μπορούν να αναπτύξουν τις ιδέες τους προς κάτι καλύτερο. Το πρόβλημα που πιστεύω ότι υπάρχει στην Κύπρο είναι ότι δεν υπάρχει κατάλληλες υποδομές και στήριξη για αυτά τα άτομα. Είναι κρίμα, επειδή αυτός είναι ένας πλούτος σε τη χώρα μας. Είναι πολύ καλός τομέας για να επενδύσουμε κάποια πράγματα, για να προωθήσουμε αυτά τα παιδιά, για να μπορέσουν να αναπτύξουν τις ιδέες τους και αυτό μετά μπορεί να προσφέρει ισχυρά και στην οικονομία, επειδή αναπτύσσοντας τις ιδέες τους και τις τεχνολογίες τους και όλα αυτά, θα μπορέσουν να ξεκινήσουν μια εταιρεία το οποίο να μπορούν είτε να πουλούν νέες τεχνολογίες στην αγορά ή να εκπαιδεύουν προσωπικών με τεχνογνωσία που θα μπορεί μετά να βγει στην κυπριακή αγορά και να προσφέρει και σε άλλους τομείς, ή ίσως και να μπορέσει να μεγαλώσουν βιομηχανίες στην Κύπρο που θα μπορούν να εξάγουν διάφορα νέα προϊόντα και τεχνολογίες και να προσλαμβάνουν κόσμο από την Κύπρο για να προσφέρουν δουλειές. Αυτό που συμπεραίνω και αντιλαμβάνομαι από τα λεγόμενα όλων σας είναι ότι έχουμε το δύσκολο κομμάτι, δηλαδή το μυαλό, τον άνθρωπο, έχουμε το δύσκολο κομμάτι και υστερούμε στο οργανωτικό, στο άλλο πλαίσιο και σε μια άλλη διαφορετική όθηση που ευχόμαστε να τη δώσει η εθνική στρατηγική που συστάθηκε. Πρέπει να τους δώσουμε στήριξη, είτε από κονδύλια, βοηθήματα από την κυβέρνηση, σχέδια τα οποία... Το δρόμο θέλουμε, το δρόμο, την καθοδήγηση και όλα τα άλλα έρχονται δεξιά και αριστερά όταν έχεις το στόχο. Ναι. Και εμείς εδώ στο Λονδίνο δουλεύουμε σε ένα σύστημα το οποίο πιστεύω δουλεύει πολύ καλά και είμαστε πρόθυμοι να βοηθήσουμε την κατάσταση στην Κύπρο. Με τις δικές σας εμπειρίες να τις φέρετε, να τις υλοποιήσετε, γιατί κακά τα ψέματα υπάρχουν οι εμπειρίες των ανθρώπων. Ακριβώς. Αν θελήσει η κυβέρνηση να βοηθήσουμε την κατάσταση, να δούμε τι μέτρα μπορούμε να λάβουμε για να... Να φέρετε 5 πράγματα στην Κύπρο. Αυτό ακριβώς που είναι και το ζητούμενο. Χαίρομαι που το ακούω και που βλέπω αυτή τη θετική ανταπόκριση. Αλλά εσείς το διαπιστώνετε ήδη, κυρία Ονοφρίου, στις ήδη επαφές που έχετε με τις εταιρείες. Είναι ένα πολύ καλό κομμάτι που ξεκινάει κανείς σε μια πολύ σωστή βάση, με τις ευχές να συνεχίσει και έτσι. Δώστε μας μια ιδέα να κατανοήσουμε και το δικό σας κομμάτι. Έχετε βγάλει στην αγορά, όσο μπορούμε να το κατανοήσουμε, θα πιάσουμε το ερευνητικό σας κομμάτι έχει καταλήξει σε μια βοήθεια στους διαβητικούς που έχει ευκολύνει πάρα πολύ τη ζωή τους, την καθημερινότητά τους. Πάλι ερχόμενοι στο κομμάτι της ιατρικής, θα πω αυτό που είπα και πριν με τον κύριο Αθανασίου, ότι βοηθάει στην ποιότητα ζωής. Λύσεις υπήρχαν, αλλά πλέον η ιατρική δίνει πολύ μεγάλη έμφαση στο κομμάτι ποιότητας ζωής. Τι ακριβώς κάνει αυτό που εσείς σκεφτήκατε και φτιάξατε? Εδώ στο Imperial για τα τελευταία 10 χρόνια επικεντρώνουμε στην έρευνα του Biomedical Engineering που εφαρμόζω διάφορες τεχνολογίες για την καταπολέμηση χρονικών ασθενειών. Χρόνων ασθενειών, ναι. Ναι. Και έχω συγκεντρωθεί στο διαβήτη, τον τύπου 1. Έχω εφεύρει το λεγόμενο το Bio-Inspired Artificial Pancreas. Είναι ένα τεχνητό πάγκρεας το οποίο μπορεί να κρατάει τη ζάχαρη, την γλυκόζη στο σώμα μας σε υγιή επίπεδα. Κάνοντας αυτόν... Ρυθμίζει δηλαδή το επίπεδο του ζαχάρου στο αίμα, το πρόβλημα το οποίο προσπαθεί ο διαβητικός να λύσει. Ο διαβητικός χωρίς ινσουλίνη
δυστυχώς έχει πολύ ψηλή γλυκόζη. Αυτό ονομάζεται υπεργλυκαιμία. Φορώντας τη συσκευή μου, που ενώνεται με μια αντλία που συνεχώς σου παρέχει σουλήνη, μπορούμε να κρατούμε την γλυκαιμία στα υγιή επίπεδα, να μειώσουμε την υπεργλυκαιμία. Και αυτό είναι σημαντικό επειδή η υπεργλυκαιμία καταλήγει σε πολλές περιπλοκές, όπως την τύφλωση, την νεφροπάθεια. Το διαβητικό το αντιμετωπίζετε ήδη σαν καρδιοπαθής. Είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι για την ιατρική, με πολλά προβλήματα που συνεπάγονται σε έναν αρρύθμιστο ζαχαρόδι διαβήτη. Και μειώνουμε αυτές τις περιπλοκές έως 70%. Μεγάλο ποσοστό. Τώρα αυτόν όχι μόνο αυξάνει την ποιότητα ζωής των αυτών που έχουν διαβήτη, αλλά επίσης μπορούμε να περιορίσουμε και τα έξοδα των ιατρικών υπηρεσιών και μετέπειτα της κυβέρνησης εδώ στην Αγγλία. Επειδή τους κοστίζει πολύ πιο πολύ π.χ. να θεραπεύσουν την τύφλωση παρά τον διαβήτη. Και τους γλιτώνουμε αυτόν το μερίδιο. Χαίρομαι που μου ανοίγετε και αυτό το κεφάλαιο, γιατί δεν το αγγίξαμε, ναι. Εδώ που δουλεύω έχω τις υποδομές και τα θεμέλια να μπορώ να δουλεύω με γιατρούς και διάφορα νοσοκομεία. Έχω μια πολύ μεγάλη μελέτη στο Hammersmith Hospital εδώ στο Λονδίνο και έχουμε εφαρμόσει τεχνολογία σε 20 ασθενείς. Και είμαστε πολύ ικανοποιημένοι με τα αποτελέσματα. Ναι, τα αποτελέσματα είναι πολύ καλά μέχρι στιγμής. Και με βάση αυτών των αποτελέσματων τώρα μου έχουν δώσει ακόμη έναν κονδύλιο με το οποίο θα με βοηθήσει να βγάλω την τεχνολογία στην αγορά στα επόμενα 2 χρόνια. Μάλιστα. Και γενικά στην Αγγλία έχουν, και εδώ στο Λονδίνο έχουν δει ότι αυτή είναι μια ευκαιρία η επένδυση στην τεχνολογία, επειδή έχουν δει ότι φέρνει πολύ μεγάλο οικονομικό όφελος. Μακροπρόθεσμα γλιτώνουν δηλαδή για την νοσηλεία αυτών των ασθενών, γλιτώνουν αρκετά. Άρα θα δώσουν λιγότερα τώρα σε αυτό το κονδύλι από ό,τι θα δίνανε σε ένα βάθος δεκαετίας ή πενταετίας για την νοσηλεία των ασθενών. Μάλιστα, ξεκάθαρο αυτό που λέτε, ναι. Κύριε Γεωργίου, ένα μικρό ποσό τώρα και γλιτώνουν, ξενιάζουν, να το πω έτσι πολύ απλά, από τα πολλά που θα δώσουν στο μέλλον. Πλάνο στρατηγικής. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Γεωργίου, που ήσασταν μαζί μας. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μας. Αυτοί είναι οι δικοί μας άνθρωποι, οι Κύπριοι άνθρωποι, αυτοί που είναι εδώ, αυτούς με τους οποίους είδαμε, και είναι και άλλοι, πιστέψτε με. Να δούμε, κύριε Κουνούδη, έτσι πολύ σύντομα το κομμάτι των επιχειρήσεων, πώς μπορούν να συνδυαστούν και να επιφέρουν ένα πολύ διαφορετικό αποτέλεσμα στην αγορά συνδυασμό με την Εθνική Επιτροπή. Οι οργανωμένες επιχειρήσεις δηλαδή. Βλέπετε ότι οι 2 ομιλητές από Αμερική και Γαλλία μιλούν για μεταφορά της τεχνολογίας στο εμπόριο. Η τεχνολογία, η έρευνα πρέπει να γίνεται καινοτομία, πρέπει να γίνονται προϊόντα. Έχουμε, στην Κύπρο έχουμε εταιρείες οι οποίες καινοτομούν και παραδοσιακές επιχειρήσεις, αλλά και νέες καινοτόμες επιχειρήσεις. Έχουμε οργανώσει ένα σύνδεσμο, το Κυπριακό Σύνδεσμο Έρευνας και Καινοτομίας, το οποίο περιλαμβάνει. Έχετε φέρει πολλά κονδύλια, έτσι. Ναι, περιλαμβάνει γύρω στις 40 επιχειρήσεις και έχουμε φέρει στην Κύπρο από ανταγωνιστικά κονδύλια όσα έχουν φέρει όλα τα πανεπιστήμια μαζί. Αν συγκρίνουμε υποδομές κόσμο, τότε η επιτυχία είναι τεράστια. Πρέπει να ενισχυθεί η επιχειρηματική καινοτομία. Υπάρχουν διάφορα events τώρα τα οποία μιλούν για startup. Θα δείτε ότι όλα είναι γεμάτα από κόσμο. Υπάρχει τρομερό δυναμικό στην Κύπρο. Έχουν εκτιμήσει την επιχειρηματικότητα. Θέλουμε ένα πλαίσιο, τα κονδύλια, μια στρατηγική, ώστε να αναπτυχθούν περισσότερες επιχειρήσεις. Εμείς, σαν σύνδεσμο, στηρίζουμε πάντα τις καινούργιες επιχειρήσεις, βοηθούμε την ανάπτυξη καινούργιων επιχειρήσεων και έχουμε δει την Επιτροπή, η οποία κάνει εξαιρετική δουλειά. Υποστηρίζουμε την πολιτική της κυβέρνησης για ανάπτυξη της επιχειρηματικής καινοτομίας και πιστεύουμε ότι μέσα από την καινούργια στρατηγική θα μπορούσαμε να αναπτύξουμε κυπριακά καινοτόμα προϊόντα για εξαγωγή, να φέρουμε σε άλλα μας στην Κύπρο.
Μάλιστα. Ναι, ένα τελευταίο σχόλιο κυρία Νουφέου και να κλείσουμε έτσι. Το κομμάτι είναι πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο και σίγουρα εμείς επικεντρωνόμαστε σε αυτό. Εγώ θα ήθελα να πω έτσι καταληκτικά, ότι αυτό που έχει τώρα είναι να ολοκληρωθεί σύντομα αυτή η πρόταση, η οποία θα φέρει όλα τα κατάλληλα στοιχεία μαζί, μαθαίνοντας από όλες τις εμπειρίες από το διεθνή χώρο. Ακούσαμε και τους συναδέλφους από το εξωτερικό. Πήραμε ένα δείγμα, είναι πολλά τα μυαλά που... Και όπως είπαμε και πριν, αυτά είναι εφικτά και δεν χρειάζεται να πάμε μακριά. Έχουμε τα δικά μας παραδείγματα επιτυχημένων ανθρώπων, αλλά και σε εθνικό επίπεδο μικρές χώρες όπως το Ισραήλ, η Σιγκαπούρη, η Ιρλανδία, που έχουν θέσει αυτά τα θέματα κεντρικά στην εθνική του στρατηγική και τα έχουν εφαρμόσει με συνέπεια σε βάθος χρόνου. Γιατί δεν είναι κάτι που αρχίζουμε σήμερα για ένα χρόνο και μετά το ξεχνάμε. Πρέπει να υπάρχει και θεωρώ ότι υπάρχει πολιτική θέληση, βούληση να στηρίξει αυτά τα πράγματα σωστά, γιατί κακά τα ψέματα είμαστε σε πολύ δύσκολη κατάσταση. Γιατί να κλαίμε καθημερινώς για την οικονομική κρίση, για τις δυσκολίες του πολιτικού και να αναλωνόμαστε σε αυτά, πρέπει επιτέλους να χτίσουμε ως χώρα σε κάτι βιώσιμο, να βάλουμε βάσεις σωστές, που θα δώσουν την ευκαιρία στον κόσμο μας και στη χώρα μας για μια μακροπρόθεσμη ανάπτυξη και προοπτική. Και το άλλο, θεωρώ ότι πρέπει να αρχίσουμε να προβάλλουμε τη χώρα μας σαν ένα τέτοιο χώρο. Δεν είναι απλά ένα μικρό προβληματικό νησί. Έχουμε τις δυνατότητες και πρέπει να το προβάλλουμε που έχουμε την ευκαιρία. Εγώ όσες φορές είχα την ευκαιρία, πρόσφατα είχα προσκληθεί στο Αμερικανικό Κογκρέσο και στο European Commission, για να μιλήσω για τα θέματα των υδρογοναθράκων και τις προοπτικές αυτές. Και αυτό που πρέπει να δείξουμε είναι ότι πέραν το ότι μπορεί να είμαστε ένα κέντρο για την περιοχή σε θέματα υποδομών ή μεταφοράς του φυσικού αερίου στις αγορές, μπορούμε να αποτελέσουμε πραγματικά μέσα από αυτή την έρευνα και καινοτομία ένα κέντρο εκπαίδευσης, έρευνας, καινοτομίας, τεχνολογικής ανάπτυξης. Αλλά όλα αυτά χρειάζονται σχεδιασμούς, χρειάζονται διεθνείς στρατηγικές συνεργασίες και αξιοποίηση του δυναμικού μας τόσο εδώ, αλλά και στο διεθνή χώρο, όπως είδαμε σήμερα που υπάρχουν. Νομίζω ότι θα πάρετε και άλλη δυναμική, γιατί όλα τα υπόλοιπα έχουν κορεστεί. Πλέον υπάρχει μεγάλη αναπόθεση ελπίδας πάνω σε αυτό το νέο κομμάτι. Εύχομαι να έχετε τη στήριξη, το όραμα το έχετε, εύχομαι να έχετε τη στήριξη, γιατί και οι εταιρείες και οι ιδιώτες το θέλουν, γιατί μιλάμε για συνεργασία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Καλή συνέχεια στα πολλά που κάνετε και που βρίσκετε και ανακαλύπτετε και βάζετε το δικό σας λιθαράκι και την Κύπρο κατ' επέκταση στον χάρτη της καινοτομίας, της έρευνας, της τεχνολογίας. Κάτι που και εμείς οφείλουμε να αρχίσουμε να ασχολούμαστε, να μαθαίνουμε λίγο τη δράση σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Σας ευχαριστούμε και εσάς που ήσασταν μαζί μας και θα τα πούμε και πάλι την άλλη Τετάρτη, την ίδια ώρα, στις 10 η ώρα ζωντανά, εκεί προς κοντά σας. Μέχρι τότε να προσέχετε και να είστε καλά.